με τους ταμπέλους εκεί πέρα και το από τους συζήτης. Μαλάκα, τι συζήτηση έχεις φτιάξει την μέρα, α? Άστα να πάνω άνθρωπος. Βγάλουμε το γυφτάκι στους ταμπέλους να πούμε και τέτοια συζήτηση στους ταμπέλους. Του βγάζουμε μαζεύτηκαν όλοι οι γύφτοι με τα 5-6 γύφτοι να πούμε και μιλούσαν. Μαθαίνετε στο βρε. Τώρα που λέω στους ταμπέλους, θα πάω σπίτι τώρα, πάω για τέτοιες μπριζόλες. Την άλλη φορά βλέπεις. Εδώ ήταν ο παιδί μου σκρέα εδώ και έκανε κομμάτι να πούμε. Και από παλιά, το old school δεν είναι αυτό που μαζεύτηκαν οι γύφτοι, έκανε το old school σκρέα εδώ και μαζεύτηκαν η δεκαριά του γύφτοι. Και του λένε οι γύφτοι να πούμε αυτά τα σπρέα τα πληρώνει. Ναι, λέει ο σκρέα. Λέει τι πληρώνω για να βάψει εδώ. Όχι, λέει ο σκρέα. Και μετά γιατί βάψει μαλάκα εσύ. Ας θυμίζω μαλάκα που φεύγει από εδώ σκρέα με ένα πονοκέφαλο νάνα που με είχε εδώ 5 ώρες. Αφού μαλάκα άμα ήταν εδώ και μου... Είχε εδώ 5 ώρες έβαφε τον έπληξε πονοκέφαλο στην άλλο που λέει τώρα θα κινηθώ 2 μέρες συνεχόμενα. Θέλεις έτσι να βάψει τυράκι και 5 γύρους από πέσει στα αρχίδια. Να του λένε γιατί μου βάψει μαλάκα εσύ αφού δεν έχει πληρώσει. Εγώ τη λέω πάτε το δείχνω με το βάζω μπάκα. Εκεί πέρα γιατί φτάζει ακόμα ρε μαλάκες. Πούρα. Ναι. Αυτά. Άσε και καλά. Πώς το έλεγε ο τύρος old school στάξου, Είναι old school στάξου αυτό. Τι διαφορά είναι το old school δευτεράκι, έκανε ένα δευτεράκι. Ξέρεις ποιο είναι η καινούργια. Κοίτα λίγο, έκανε αυτό το Αυτό στεράκι. είναι old school δευτεράκι. Ξέρεις ποιο το έκανε και μπροστά. Ξέρεις ποιο το έκανε μπροστά και ενώ. Πάψε είναι old school Μπροστά. αυτό. Αυτό είναι πεντάλφα. Ποιο το ιερονάτι. Τι είναι εκεί που είναι τους ποιος έκανε εκεί. Καλοχρήτσας. Ναι, ο Σιούλ αυτό το... Πριν λίγο. Δεν το έκλειψε αυτό ο Σιούλ. Άιντε, μην με καταστρέψεις. Πετάσου Μαζά μας. Μην με καταστρέψεις. Έτσι μόνος του. Το μισό το κομμάτι φαίνεται στα εμπέριστο άλλο. Τι σου φαίνεται στα υπέρα. Τι θες τώρα. Βίντεο. Κάνουν τον κάμεραμαν. Έλα τράβω, πάρε τώρα τα σπρέκι και να βαριέμαι, θέλω να φάω κιόλας. Βγάλτε την τσέπη να δεις τα κάμα. Άντε μαλάκα.